Είμαι πολύ χαρούμενος για την ομάδα μου. Δώσαμε το 100%. Μπήκαμε πολύ δυνατά μες στο μάτς. Παίζαμε μια πολύ ιστορική ομάδα. Μπήκαμε δυνατά, βάλαμε τον γκολ. Μετά έπεσε λίγο η απόδοσή μας στο δεύτερο. Σοφαντιστήκαμε, αλλά μετά το παλέψαμε και βάλαμε γκολ. Βαρύς, αυτό είναι το πρώτο σου γκολ στην ράμαθη κατηγορία, τα συναισθήματά σου? Είμαι πολύ χαρούμενος, το είδατε κιόλας. Θα συνεχίσω έτσι, το 100% για την ομάδα μου και πάμε δυνατά και δουλειά, full.